Χαίρε ανόρθωσης των ανθρώπων, χαίρε κατάπτωσης των δαιμόνων. Αυτή είναι η Παναγία μας, αυτή είναι η παρηγοριά μας, αυτή είναι η δύναμή μας. Δεν μπορούμε να σηκωθούμε μόνοι μας. Σε μας αυτό που αναλογεί είναι να αναγνωρίσουμε την πτώση μας, να αναγνωρίσουμε ότι είμαστε κάτω και να ποθήσουμε, να ανέλθουμε, να σηκωθούμε ψηλά. Αλλά μας ξεπερνάει. Αυτός που μας σηκώνει χάρις του Θεού. Και η Παναγία είναι βοηθός σε αυτό. Γίνεται η ανόρθωσή μας. Έγινε γιατί έγινε η κλίμακα να κατέβει ο Θεός στη γη και να μας ανεβάσει ψηλά, αλλά και καθημερινά μας συμπαρίσταται η Παναγία. Μας ενισχύει. Είναι βοηθός. Έχουμε στον βίο πολλών Αγίων την βοήθεια και συμπαράσταση της Παναγίας. Γιατί αυτός είναι ο Θεός. Αυτοί είναι οι άνθρωποι του Θεού. Ζουν δίνοντας αγάπη. Ζουν, γεμίζουν, πλουτίζουν με το να υπερασπίζονται τον αδύνατο άνθρωπο, τον πονεμένο, τον δυσκολεμένο, τον πεσμένο. Η Παναγία λοιπόν έχει αυτό το μητρικό ήθος. Μοιάζεται για μας, για τα παιδιά της. Μας ενισχύει. Άρα δεν δικαιολογείται καμία απελπισία, καμία απόγνωση, ιδίως για τον άνθρωπο που είναι μέσα στην Εκκλησία και πιστεύει στον Θεό. Έχουμε μεγάλο όπλο, έχουμε μεγάλη ενίσχυση στην Παναγία μας. Είμαστε πεσμένοι, δεν απογοητευόμαστε. Δεν θα σηκωθούμε μόνοι μας. Θα έρθουν οι Άγιοι, θα μας σηκώσουν, θα μας ενισχύσουν, θα μας παρηγορήσουν. Και πρώτη η Παναγία μας. Και τι λέγει? Και κατάπτωση στο δαιμόνο. Δηλαδή με την επίκλησή της, με την επίκληση του ονόματός της, με την επίκληση της χάριτός της, φρύτουν οι δαίμονες. Εξαφανίζεται ο πειρασμός. Δεν έχει δύναμη ο πειρασμός πάνω μας. Δύναμη του δίνουμε εμείς. Όταν δεν επενδύουμε στον Θεό, δεν επενδύουμε στη χάρη του Θεού, δεν επενδύουμε στη δύναμη των Αγίων μας και προσπαθούμε με τις δικές μας δυνάμεις να απεξέλθουμε, με το δικό μας λογισμό, τότε δίνουμε στον πειρασμό δύναμη. Όμως όταν όλη η παρηγοριά μας, όλη η δύναμή μας είναι οι Άγιοι μας και η Παναγία μας, τα πράγματα είναι τελείως διαφορετικά. Και τι άλλο λέει ο στίχος? Κάθε στίχος είναι και μια ευλογία, είναι και μια παράκληση και μια παρηγοριά. Λέει χαίρε αοράτων εχθρών αμυντήριων, χαίρε παραδείσου θυρών ανικτήριων. Είναι η άμυνα στους εχθρούς μας, είναι τα τείχη που υψώνονται, το φράγμα έναντι των βαρβάρων, έναντι των εχθρών, έναντι του πειρασμού. Είναι αφελής ο άνθρωπος που πιστεύει ότι δεν χρειάζονται όρια και φράγματα όταν υπάρχει ο υπενάντιος, ο ενάντιος, ο εχθρός, ο αντίπαλος. Δεν είναι αγάπη το να μην διαφυλάσσω τα όρια μου και να μην προστατεύω τον εαυτό μου. Είναι ανοησία και αδιακρισία. Και έχουμε λοιπόν την Παναγία, είναι το αμυντήριο. Είναι η προστασία μας στους αόρατους εχθρούς, στους δαίμονες, στους πειρασμούς, στο αντικείμενο, σε κάθε δοκιμασία, σε κάθε δυσκολία που περνάμε. Η Παναγία είναι το αμυντήριό μας, είναι το τείχος, το ακαταμάχητο, το αόρατο που μας προστατεύει από κάθε εχθρό, και αυτή που μας ανοίγει τον παράδεισο, μας δίνει την ελπίδα ότι να είναι εγγύς ο Κύριος, είναι κοντά ο Θεός. Ορίστε λοιπόν, τέτοια υπεράσπιση έχουμε, τέτοια βοηθόν έχουμε. Δεν φοβόμαστε κανένα κίνδυνο, καμία απειλή, ούτε πνευματική ούτε ανθρώπινη. Και οι πειρασμοί που έρχονται είτε εθνικά είτε σε θέματα υγείας, αυτό είναι ευλογίας Θεού. Για να ξυπνήσουμε, να ενεργοποιηθούμε, να μην τα θεωρούμε όλα δεδομένα, να καταλάβουμε ότι πρέπει να μάθουμε και να γονατίζουμε, να προσευχόμαστε καρδιακά, γιατί αλλιώς δεν μαθαίνουμε κάτι τέτοιο. Και είδατε τι ωραία που ήρθε, όλα αυτά γίνονται τη Σαρακοστή. Να, με το ζόρι ο Θεός μας βάζει να προσευχόμαστε, να μάθουμε το ήθος της Σαρακοστής, το ασκητικό ύφος, το ασκητικό ήθος. Όχι με αγωνία, όχι με φόβο, αλλά όχι και με αφέλεια, όχι με απροσεξία. Χρειάζεται να είμαστε
σοβαροί άνθρωποι, υπεύθυνοι. Ο άνθρωπος του Θεού είναι εξύπνιος, είναι διακριτικός. Λένε οι πατέρες μας, η ψήστη των αρετών είναι η διάκριση. Να διακρίνω πότε είναι σωστό και πότε είναι λάθος. Να πούμε ένα παράδειγμα. Λέμε όλοι η αγάπη είναι το καλύτερο. Βεβαίως. Αλλά ποια αγάπη, με ποιον τρόπο και πότε είναι αληθινή αγάπη και πότε ψεύτικη. Πότε είναι σταυρική και πότε είναι φαντασία του μυαλού μας. Και η ιδιοτέλεια ή ο ψυχισμός μας θέλει έναν δικό του τρόπο ανάλογα τι βιώματα έχει και πώς μεγάλωσε. Η αγάπη λοιπόν έχει διάκριση. Και να πούμε και πράγματα για το φαινόμενο αυτό το οποίο συνέβη με τον ιό. Χρειάζεται να είμαστε προσεκτικοί. Ο Θεός βοηθάει, αλλά και εμείς να είμαστε προσεκτικοί. Δεν πειράζουμε τον Θεό. Εμένα θα με σώσει ο Θεός γιατί πάω εκκλησία και είμαι αδιάκριτος. Το βάζω σε πειρασμό. Θυμάστε τον πειρασμό του Κυρίου. Λέει, αν ήρθε Υιός του Θεού, πέσει από πάνω και θα σε σώσει ο Θεός. Και τι λέει ο Κύριος, μην εκπειράσεις Κύριε τον Θεόν σου. Λοιπόν, να είμαστε προσεκτικοί και διακριτικοί. Πρέπει, γιατί ο καθένας δεν έχει ευθύνη για τον εαυτό του, έχει για τους γύρω του, μην τους κολλήσει. Γι' αυτό δεν θα έρχεται άνθρωπος στην εκκλησία που είναι ευπαθής, ανήκει στην ευπαθή ομάδα. Πάνω από 65 ετών άνθρωπος δεν θα έρχεται στην εκκλησία αυτόν τον καιρό. Είναι επικίνδυνη ζώνη. Έχουμε ευθύνη. Η προσευχή δεν είναι μόνο στην εκκλησία, είναι και στο σπιτάκι μας. Η Θεία Λειτουργία είναι φάρμακο ζωής, αλλά δεν μετράει η συχνότητα που κοινωνούμε, αλλά η ποιότητα και ο τρόπος και η στάση ζωής. Οι υπόλοιπα σε αναλάβει ο καθένας στην ευθύνη του. Δεν θα πάμε στην κόλαση γιατί αποφύγαμε να έρθουμε κάποιες μέρες στην εκκλησία. Η εκκλησία μας έχει σύνεση σε αυτό και θα πάρει θέση αύριο από ό,τι μαθαίνω και πιστευόμαστε στην εκκλησία. Αλλά λίγο να έχουμε μια ευθύνη, μια συστολή, να είμαστε προσεκτικοί. Και λέμε μένουμε σπίτι μας. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό. Για να μάθουμε και την καρδιακή προσευχή. Να μάθουμε την ευχή του Ιησού μέσα στην καρδιά μας. Όπως οι ερημίτες. Και να προσευχόμαστε όχι για μας, για όλο τον κόσμο. Τι ωραία, σαρακοστή αυτό είναι άσκηση. Σιωπή. Σταματάνε και τα κέντρα, τι ωραία. Ό,τι μεγάλη ευλογία, ό,τι και να λέει σε κάποιον, μην βγαίνετε έξω, είναι σαρακοστή, με βάζετε μουσική τώρα. Το αποφασίζει ο νόμος. Τι ωραία που τα κάνει ο Θεός, τα οικονόμησε. Ευλογίες είναι όλα αυτά τα πράγματα. Για να σοβαρευτούμε λίγο, να είμαστε υπεύθυνοι. Λοιπόν, θα βοηθήσει η Παναγία μας, αλλά και εμείς να είμαστε προσεκτικοί. Γι' αυτό το λόγο, συγχωρέστε με, καλό είναι να μην προσκυνήσετε τις εικόνες σήμερα. Η προσκύνηση δεν είναι μόνο τα χείλη, είναι την καρδιά μας. Με μια βαθιά υπόκληση πίστεως. Να είμαστε διακριτικοί, προσεκτικοί. Και έτσι θα μας ευλογεί η Παναγία. Όχι γιατί δεν εμπιστευόμαστε, την εμπιστευόμαστε απολύτως. Αλλά μην την προκαλούμε κιόλας. Αυτά θέλει ο Θεός. Και άλλα πολλά θα τα δούμε στη συνέχεια όπως μας φροντίσει ο Θεός και πει η Εκκλησία μας. Αλλά ένα πράγμα κρατάμε. Ο πλούτος μας, η χαρά μας, η καρδιά, ο πλούτος μας και η χαρά μας δεν είναι ούτε η υγεία μας ούτε η αρρώστια μας, ούτε η ζωή μας ή ο θάνατος μας. Είναι η Παναγία μας και ο Χριστός μας. Θέλει να είμαστε άρρωστοι να είναι ευλογημένοι. Θέλει να πεθάνουμε να είναι ευλογημένοι. Δεν υπάρχει θάνατος όταν έχουμε την Παναγία και τον Χριστό μας. Αλλά να είμαστε προσεκτικοί, να σεβόμαστε και το διπλανό μας, γιατί πάνω από την πίστη είναι η αγάπη. Αυτό δεν λέει ο Απόστολος Παύλος. Δεν δοκιμάζεται η πίστη μας. Ποιος είναι ο πιστός και ο άπιστος, αλλά ποιος μαθαίνει να αγαπάει αληθινά. Γιατί προστατεύοντας τον εαυτό μου, προφυλάζοντας τον εαυτό μου, προφυλάζω και το κοινωνικό σύνολο. Διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ημών, ελέησον και σώσον ημάς.